Καλωσορίζουμε, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό, στο στούντιο του Sky, την πρόεδρο του Ελληνικού Κοινοβουλίου, την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου. Κυρία Πρόεδρε, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε που είστε απόψε εδώ. Καλώς σας βρήκα. Για να δώσουμε απαντήσεις στον κόσμο σε μια εξαιρετικά κρίσιμη φάση και ελπίζω να είμαστε κατατοπιστικοί και να κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Πρώτη μου ερώτηση, με αφορμή και την επικαιρότητα, κυρία Κωνσταντοπούλου, και αυτά τα συντονισμένα μηνύματα που είχαμε από το πρωί από ξένους αξιωματούχους, Ευρωπαίους αξιωματούχους και ηγέτες, εάν εξακολουθείτε να αρνείστε τη διάσταση του ναι ή όχι στην πρόταση των θεσμών, όπως διατυπώνεται στο δημοψήφισμα της Κυριακής, ως ναι ή όχι στο ευρώ. Κοιτάξτε, αυτό που πρέπει να υποθεί με ξεκάθαρο τρόπο είναι ότι αυτό που επιχειρείται από συγκεκριμένους Ευρωπαίους αξιωματούχους είναι μια ευθεία, ομή, αντιδημοκρατική και αντιευρωπαϊκή παρέμβαση σε μια δημοκρατική διαδικασία που έχει εκκινηθεί με απόφαση του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Μπορείτε να το εξηγήσετε αυτό? Βεβαίως. Ως πρόεδρος του Κοινοβουλίου θα ήθελα να απευθυνθώ σε όλους όσοι επιχειρούν αυτή την ομή παρέμβαση και να τους πω ότι το ερώτημα του δημοψηφίσματος έχει κυριαρχικά διαμορφωθεί από την Ελληνική Βουλή. Οφείλουν να σεβαστούν την απόφαση της Ελληνικής Βουλής, οφείλουν να σεβαστούν το ερώτημα όπως διατυπώθηκε από την Ελληνική Βουλή κυρίαρχα και οφείλουν να μην δημιουργούν σύγχυση στους ψηφοφόρους. Οι παρεμβάσεις του κυρίου Γιουνκέρ το ερμηνεύουν, κυρία Πρόεδρε. Το ερμηνεύουν κόντρα λέγεμ, όπως λέμε στα νομικά, το ερμηνεύουν σε πείσμα της ρητής διατύπωσης του ερωτήματος. Το ερώτημα έχει να κάνει με το τελεσίγραφο που τέθηκε από τους λεγόμενους θεσμούς και το ερώτημα είναι πάρα πολύ απλό. Ο λαός, οι πολίτες, ο καθένας από αυτούς οι οποίοι και αυτές που θα κληθούν να ψηφίσουν την επόμενη Κυριακή, αν αποδέχεται ή αν απορρίπτει αυτό το τελεσίγραφο. Αν αποδέχεται ή αν απορρίπτει αυτόν τον εκβιασμό. Κυρία Πρόεδρε, μου επιτρέπετε να το κάνουμε λίγο κομματάκια-κομματάκια? Αρκεί να μην κατακρεουργήσουμε τους πολίτες. Δεν έχουμε σκοπό να κατακρεουργήσουμε κανέναν. Έχουν υποφέρει οι συνάνθρωποι μας 5 χρόνια τώρα. Να καταλάβουμε και να απαντηθούν ερωτήματα. Ναι. Λέτε λοιπόν πρώτα απ' όλα. Είναι να καταλάβουν, κυρία Κοσιόνη, αλλά είναι και για σας ένα στοίχημα. Σας το είχα απευθύνει όταν επαναλαμβανόταν η ερώτηση προεκλογικά σε διάφορες εκλογικές αναμετρήσεις. Τι θα κάνετε αν σας πούνε όχι σε αυτά τα αυτονόητα? Η απάντηση τότε ήταν, τότε πως δεν θα μας πούν όχι. Η απάντηση που είχε δώσει σε μένα ο Πρωθυπουργός τουλάχιστον 1η Δεκεμβρίου ήταν ότι δεν θα μας πούν όχι. Αφήστε με. Η δική μου απάντηση, και ήταν μάλιστα στο σταθμό σας και μπορείτε να τη βρείτε, ήταν εσείς τι θα κάνετε? Θα υπερασπίζεστε την κυβέρνηση? Μου λέτε ότι είχατε προαναγγείλει το δημοψήφισμα δηλαδή? Ή θα υπερασπίζεστε και θα συντάσσεστε με τους δανειστές? Και δυστυχώς βλέπω ότι τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης συντάσσονται με τους δανειστές εναντίον του λαού. Αυτό θα σας πω. Προσωπικά δεν το αποδέχομαι. Για ποιο λόγο? Διότι έχει μια λογική υπέρβαση, έχει ένα λογικό άλμα το να λες πως αν διαφωνώ μαζί σου είμαι με τους άλλους. Και είμαι σίγουρη ότι το αναγνωρίζετε και το καταλαβαίνετε. Με την κυβέρνηση, όχι, δεν μιλάω για μένα προσωπικά. Δεν μιλάω για μένα προσωπικά. Ο οποίος είναι των δανειστών. Εδώ, κυρία εγώ θα κάνω κάποιες ερωτήσεις τώρα και θέλω να μου τις απαντήσετε παρακαλώ για να τα κάνουμε τα πράγματα. Θα ήθελα να πω το εξής. Είναι αντιδημοκρατικό εκ μέρους και όποιου του επιχειρεί και κυρίως εκ μέρους θεσμικών παραγόντων να προσπαθούν να μεταβάλουν ένα ερώτημα δημοψηφίσματος το οποίο έχει διαμορφωθεί από τη Βουλή. Ελάτε να απαντήσουμε τα ερωτήματα. Ελάτε να απαντήσουμε τα ερωτήματα για να καταλάβουμε και το σκεπτικό σας. Ας δείξουν έστω κατ' επίφαση ότι σέβονται τη λαϊκή κυριαρχία και τη δημοκρατία. Λοιπόν, ας αρχίσουμε ένα-ένα να παίρνουμε τα ερωτήματα αφού κάνατε τη συνολική σας τοποθέτηση. Λέτε ότι αυτή είναι μια ομή αντιδημοκρατική παρέμβαση. Εκείνοι από την πλευρά τους λένε ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Θα κάνει η Ελλάδα, είναι απόλυτο δικαίωμά της να απευθυνθεί στο λαό με όποιο ερώτημα νομίζει. Ωστόσο λένε εμείς, προειδοποιούμε για το ποιες μπορεί να είναι οι συνέπειες της μίας ή της άλλης απάντησης. Είναι ευθές το ερώτημα που θα σας θέσω τώρα, κυρία Κωνσταντοπούλου.
εάν νιώθετε ότι εσείς έχετε επαρκώς απαντήσει στο ερώτημα αν όχι τι. Εκείνοι λένε αν όχι αυτό. Εσείς τι λέτε, αν όχι τι. Εγώ θα σας πω το εξής. Πριν από 5 χρόνια, όταν μας έβαλαν αντισυνταγματικά και αντιδημοκρατικά, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν στο μνημόνιο, πώς, μας ψήφισε Βουλή, δεν ψήφισε Βουλή? Όχι, κυρία Κοσιόνη, θα έπρεπε να τα ξέρετε αυτά. Η Βουλή εξουσιοδότησε τον κύριο Παπακοσταντίνου να υπογράφει εν λευκό. Και όρθιοι οι βουλευτές χειροκροτούσαν αυτή την εξουσιοδότηση, η οποία δεν δόθηκε καν με 180 βουλευτές. Και τότε κάποιοι υπερασπίζονταν τον κύριο Παπακοσταντίνου, που εν συνεχεία αποκαλύφθηκε ποιο ήταν ακριβώς το ποιόν του. Και σήμερα έχει καταδικαστεί από τη δικαιοσύνη. Ας έρθουμε λοιπόν στο τώρα. Όλα εκείνα με τα οποία εκφόβιζαν το λαό το 2010 και τα μέσα ενημέρωσης, όλα εκείνα που θα παθαίναμε αν δεν μπαίναμε στο μνημόνιο, έχουν γίνει εις πολλαπλούν. Έχουν γίνει ξανά και ξανά, έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο καταράκωσης ο Έλληνας πολίτης και η Ελληνίδα, έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο εξαθλίωσης η κοινωνία, που δεν τόλμησε κανείς ούτε καν να το περιγράψει ως φόβητρο. Επομένως, όπως λέει ο Πρωθυπουργός... Εσείς τους υπόσχεστε μετά το όχι μια καλύτερη μέρα? Ή δεν θέλετε? Ακριβώς αυτό απαντήσω. Θέλω. Προσπαθώ να σας βοηθήσω να μου απαντήσετε. Όχι, δεν χρειάζομαι βοήθεια. Μπορώ να δίνω απαντήσεις στις ερωτήσεις. Νιώθω ότι δεν μου απαντάτε όμως, γι' αυτό προσπαθώ. Αν δεν σας απαντάω, θα επανέλθετε. Αλλά αφήστε με τουλάχιστον να απαντήσω. Ο μεγαλύτερος φόβος είναι ο φόβος. Αυτό είπε ο Πρωθυπουργός και πολύ σωστά είπε, διότι μας έχετε και μας έχουν φοβήσει τόσο πολύ 5 χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι ο λαός πια με πολύ συγκεκριμένο τρόπο αντιδρά και με πολύ συγκεκριμένο τρόπο δεν δείχνει εμπιστοσύνη και σε αυτούς οι οποίοι εκφοβίζουν. Ο κ. Βαρουφάκης έλεγε πως capital control θα γίνουν όταν ξημερώσει ο ήλιος από τη Δύση. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι 79% των πολιτών, κυρία Κοσιόνη, δεν εμπιστεύεται την τηλεόραση. Και αυτό κάποια στιγμή πρέπει να τον κόσμο. Ούτε τους πολιτικούς και τα κόμματα. Θα πρέπει να το αναλογιστείτε. Ούτε τους πολιτικούς και τα κόμματα. Οι πολιτικοί ζητούν την ψήφο και οι πολιτικοί βρίσκονται εκεί που βρίσκονται επειδή τους ψηφίζουν οι πολίτες. Παίρνουμε από τους πολίτες και κρινόμαστε καθημερινά. Λοιπόν, μην το κάνουμε αυτό μια αντιπαράθεση με τα μίντια, σας παρακαλώ, διότι υποβαθμίζει την κρισιμότητα της κατάστασης. Η κρισιμότητα της κατάστασης είναι τέτοια που πρέπει να υποθεί ξεκάθαρα ότι και τα μίντια, τα καθεστωτικά αυτή τη στιγμή, προσπαθούν να δημιουργήσουν κλίμα εκφοβισμού στους πολίτες. Το ότι παρακολουθούσα πριν από λίγο το δελτίο σας και βλέπω υποβάθμιση, ή παρακολουθούμε ρεπορτάζ τα οποία μόνο τρόμο παράγουν, μόνο τρόμο και πανικό. Η πραγματικότητα, οι ουρές στους δρόμους είναι κάτι που παράγουν τα μίντια, οι συνταξιούχοι. Πότε ασχοληθήκατε, κυρία Κοσιόνη, με τους ανθρώπους όλους αυτούς που δεν έχουν να φάνε? Το πρωί. Ασχοληθήκατε με όλους τους ανθρώπους που δεν έχουν να φάνε? Με τους ανθρώπους που δεν έχουν να φάνε, που μαζεύουμε τρόφιμα εδώ και χρόνια και έχουμε μαζέψει ασύλληπτους τόνους τροφίμων? Θέλετε να σας κάνω εγώ τις ερωτήσεις, να απαντάτε εσείς? Μα μου τις κάνετε ήδη και σας απαντάω. Μα δεν με ρωτήσετε πότε ασχολήθηκε ο Σκάι με τους ανθρώπους να έχουν τρόφιμα? Πότε ασχοληθήκατε? Ότι ο Σκάι έχει μαζέψει εκατομμύρια τόνους ασχοληθήκατε με τους ανθρώπους της γενιάς μας που δεν έχουν προοπτική να κάνουν οικογένεια, να ζήσουν σε αυτόν τον τόπο, να δουλέψουν, που φεύγουν, που αναγκάζονται αυτή τη στιγμή να ζουν στο εξωτερικό? Και αντιστρέφονται και οι ρόλοι μας τώρα. Σας λέω ότι ασχολούμαστε καθημερινά και ως προς την ανέχεια και τον πόνο του κόσμου είμαστε δίπλα του καθημερινά. Κανένα lifestyle. Με φιλανθρωπικά και σχέσεις, οι οποίες δεν μου έχετε απαντήσει. Κάντε μου την ερώτηση να σας απαντήσω. Σε όλα μετά το όχι τι? Κοιτάξτε, μετά το όχι, αυτό το οποίο θα πρέπει άπαντες να λάβουν υπόψη είναι ότι εκείνο το οποίο επισπευδόταν σε επίπεδο τεχνοκρατικό και σε επίπεδο εκτελεστικής εξουσίας απορρίφθηκε από έναν ευρωπαϊκό λαό. Άρα? Και η απόφαση ενός ευρωπαϊκού λαού σε μια δημοκρατική Ευρώπη πρέπει να αποτελέσει και αντικείμενο συνεκτίμησης και αντικείμενο συζήτησης. Αυτό λοιπόν που θα σας έλεγα είναι ότι μετά το όχι όλοι θα πρέπει σε ένα τραπέζι να συζητήσουν τι σημαίνει αυτό το όχι. Γιατί, κυρία Κοσιόνη, θα μου επιτρέψετε να σας πω, συμβαίνει να έχω ζήσει εκτός από την Ελλάδα σε άλλες 2 ευρωπαϊκές χώρες, συμβαίνει η κύρια
παιδεία μου να είναι ευρωπαϊκή και επομένως δεν εκχωρώ σε διαφόρους σαλτιμπάγκους το μονοπόλιο της Ευρώπης. Συμβαίνει να ξέρω πολύ καλά ότι η Ευρώπη στηρίζεται στην αλληλεγγύη, στη δημοκρατία, στην ειρήνη και στην ισοτιμία των λαών και των κοινωνιών, και συμβαίνει επίσης να ξέρω πολύ καλά ότι κυρίαρχος σκοπός της Ευρώπης δεν είναι να σώσει οποιοδήποτε από τα νομίσματα υπάρχουν στην Ευρώπη. Κυρία Πρόεδρε. Κυρίαρχος σκοπός της Ευρώπης είναι η ευημερία των λαών και των κοινωνιών της. Όταν λοιπόν σήμερα ο αρμόδιος επίτροπος, ο κύριος Έτιγκερ, λέει ξεκάθαρα ότι την Τετάρτη υπάρχει ζήτημα ανθρωπιστικής βοήθειας στην Ελλάδα, συνομολογεί αυτό το οποίο είπε ο κύριος Στίγκλιτς, ότι υπάρχει ποινική ευθύνη εκείνων που επισπεύδουν την ασφυξία απέναντι σε έναν λαό ο οποίος τι ζητάει? Ζητάει να ζήσει με αξιοπρέπεια. Εγώ θα σας ρωτήσω μετά το ναι, αν υποστηρίζετε το ναι, που είναι ξεκάθαρο ότι ο σταθμός σας υποστηρίζει. Θέλω να σας ρωτήσω και για το ναι και το όχι. Μετά το ναι τι? Αναξιοπρέπεια και υποδούλωση και υποταγή. Μετά το ναι τι? Τέρμα στη δημοκρατία στην Ευρώπη. Εξακολουθώ. Μετά το ναι δεν έχουν σημασία τα κοινοβούλια, αλλά έχουν σημασία οι τεχνοκράτες και οι οίκοι τους οποίους αποθεώνετε. Βεβαίως. Απαντήστε μου. Μετά το ναι τι λοιπόν? Εδώ είστε εσείς για να απαντήσετε. Μία χειροτέρευση του επίπεδου ζωής. Ωραία. Λέτε λοιπόν ότι μετά το ναι θα έχουμε μία χειροτέρευση, μία ανεκτή του επίπεδου της ζωής μας. Αυτή είναι η απάντηση. Μετά το όχι, εγώ εξακολουθώ να μην έχω απάντηση. Δηλαδή λέτε ότι αφού ο κυρίαρχος λαός, μισό λεπτό να το διατυπώσω όλο. Δρόμοι, κυρία Κοσιόνη, γιατί για πρώτη φορά ο λαός αυτός θα σπάσει τα δεσμά, τα μνημονιακά που κάποιοι του επέβαλαν χωρίς να το ρωτήσουν. Είναι δρόμοι ευρωπαϊκοί, είναι δρόμοι άλλοι? Είναι η μόνη ευρωπαϊκή λύση. Διότι δεν έχει κανείς δικαίωμα στην Ευρώπη, ούτε εσείς ούτε εγώ, να χρεώνουμε ένα μωρό που γεννιέται σήμερα με 32.500 ευρώ χρέος. Δεν το έχετε αυτό το δικαίωμα, ούτε εσείς, ούτε ο κύριος Παπαδημητρίου, ούτε ο κύριος Πρετεντέρης. Αφήστε τον κύριο Παπαδημητρίου και τον Πρετεντέρη, τώρα μαζί μιλάμε, κυρία Κωνσταντοπούλου. Για να πούν ότι το χρέος είναι βιώσιμο ενώ δεν είναι, κανείς από αυτούς οι οποίοι προστατεύουν άλλα συμφέροντα, γιατί κάποιοι κέρδισαν από το μνημόνιο. Συνεχίζω την ερώτησή μου. Κάποιοι κέρδισαν από το μνημόνιο, και κάποιοι θα κερδίσουν από τη χρεοκοπία, κυρία Κωνσταντοπούλου. Το είπατε ότι κέρδισαν από το μνημόνιο οι γαλλικές και οι γερμανικές τράπεζες. Από αυτόν εδώ το σταθμό το είπατε. Το είπατε ότι κέρδισαν από το μνημόνιο οι ελληνικές ιδιωτικές Αργεντινής είπε ότι από μια χρεοκοπία θα λαιλατηθεί αφιδώς στα μέσα ενημέρωσης. Λοιπόν, τα είπατε αυτά? Να συνεννοηθούμε. Τα αποκρύπτετε διότι δεν συμφέρουν. Ρωτάτε, απαντάτε. Δεν αποκρύπτουμε τίποτα. Λοιπόν, λέω ότι για το μετά το δημοψήφισμα ναι, έχω απάντηση. Επιμένω ότι δεν έχω απάντηση μετά το όχι. Μετά δηλαδή, το όχι επιστρέφουμε στην Ευρώπη του άρθρου 3 των συνθήκων της. Να ολοκληρώσω το ερώτημά μου. Μα σας απαντάω. Ωραία, δεν χρειάζεται να το ολοκληρώσετε. Θέλω πιο καθαρά. Αν θέλετε να επαναλαμβάνετε μονότονα ότι δεν πήρατε απάντηση. Πιο καθαρά. Λέμε λοιπόν ότι ειδού κύριοι εμείς έχουμε ένα όχι και σας καθίζουμε στο τραπέζι να ξαναδιαπραγματευτούμε, θεωρώντας ότι θα μας έρθει μια καλύτερη πρόταση. Φυσικά αυτό που λέμε είναι ότι οφείλει η Ευρώπη ένα αποτέλεσμα δημοψηφίσματος να το συζητήσει. Και αυτή είναι η δημοκρατική παράδοση της Ευρώπης. Αυτό είναι εξάλλου, ξέρετε, δεν ασχοληθήκατε ούτε με αυτό, αλλά πριν από λίγες μέρες εκδόθηκε η έκθεση του κυρίου Γιουνκέρ, του κυρίου Τούσκ, του κυρίου Ντάισελμπλουμ, του κυρίου Ντράγκη και του κυρίου Σούλτς. Είναι η έκθεση για την ολοκλήρωση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης της Ευρώπης. Ξέρετε τι λέει? Ότι υπάρχει ανάγκη μεγαλύτερου εκδημοκρατισμού. Ότι πρέπει να υπάρξει κεντρικός ρόλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και των Εθνικών Κοινοβουλίων. Αυτό είναι μεγάλη ανάγκη. Ότι πρέπει να υπάρξει διαδικασία. Γιατί δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω μια φράση? Όχι, θα σας αφήνω να ολοκληρώσετε μια φράση τώρα. Είστε υπερβολικοί. Επειδή δεν έχετε ασχοληθεί, λοιπόν, να το ξέρουν οι πολίτες. Λέει λοιπόν ότι υπάρχει ανάγκη δημοκρατικής λογοδοσίας, νομιμοποίησης και ενίσχυσης των θεσμών. Ένωσης για να έχουν φωνή οι πολίτες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα συμφωνήσω μαζί σας πως υπάρχει απόλυτη ανάγκη εμπέδωσης των δημοκρατικών θεσμών
στην Ευρώπη. Αυτά δεν είναι όμως συνθήματα, αυτά είναι ουσία. Όταν ενεργοποιούνται οι δημοκρατικοί θεσμοί από ποιον? Από το Κοινοβούλιο. Και έχουμε ένα ρεσιτάλ αντιδημοκρατικών δηλώσεων του κυρίου Γιουνκέρ, της κυρίας Μέρκελ, του κυρίου Σόιμπλε, του κυρίου Ολάντ, οι οποίοι τι διεκδικούν? Να αλλάξουν το ερώτημα του δημοψηφίσματος. Αυτό είναι παραβίαση αυτής της κοινής δέσμευσης. Άρα λοιπόν εσείς λέτε, δεχόμαστε την κυριαρχία των λαών. Τους το κουνάμε και πετυχαίνουμε μία δεν είπα καλύτερη... Δεν είπα κουνάμε, αυτές είναι δικές σας εκφράσεις. Και νομίζω ότι είναι εκφράσεις οι οποίες επιχειρούν να ευτελίσουν μία διαδικασία που... Κυρία Κοσιόνη. Το πηγαίνουμε στο τραπέζι του διαλόγου και λέμε ότι εμείς έχουμε ένα όχι από το λαό μας. Κυρία Κοσιόνη, αντιλαμβάνεστε ότι είναι μία υπαρξιακή στιγμή Απολύτως. Και ένας υπαρξιακός αγώνας για τον λαό μας. Αντιλαμβάνεστε ότι γενιές όπως οι δικές μας που δεν έζησαν δικτατορία αυτή τη στιγμή βιώνουν μία αναπολιταρχία και καλούνται να απελευθερωθούν. Αντιλαμβάνεστε ότι καλούμαστε ότι για πρώτη φορά υπάρχει δυνατότητα στο λαό σε ένα τέτοιο ερώτημα να τοποθετηθεί. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Νομίζετε ότι μπορείτε να το ευτελίζετε αυτό και να λέτε παίρνουμε το αποτέλεσμα και το κουνάμε? Και δεν σας επιτρέπω να με ερμηνεύετε. Όχι, και εγώ δεν σας επιτρέπω να χρησιμοποιείτε για το αποτέλεσμα ενός δημοψηφίσματος τέτοιου είδους εκφράσεις. Λοιπόν, δεν σ' αρέσει η έκφρασή μου, την ανακαλώ. Κάποιοι παίρνουν 5 μισθούς από 5 μέσα ενημέρωσης, κυρία Κοσιόνη. Τι σχέση έχει αυτό τώρα? Έχει τεράστια σχέση. Ακούστε με, γιατί εγώ εξακολουθώ όσο και αν σας ενοχλεί να μην έχω πάρει απάντηση. Δεν σέβονται ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πεινάνε, ότι υπάρχουν άνθρωποι που αυτοκτόνησαν σε αυτή τη χώρα. Γι' αυτά πρέπει να μιλάμε και οφείλουμε να υπερασπιστούμε τους υπολείπους και οφείλουμε να υπερασπιστούμε και τη δημοκρατία. Στις απαντήσεις, παρακαλώ. Λοιπόν, αποσύρω την έκφραση που δεν σας άρεσε και βάζω. Το θέτω ως εξής. Πάμε λοιπόν και βάζουμε αυτό το όχι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, στο οποίο, όπως καταλαβαίνω, και επιστρέφουμε. Εδώ υπάρχει το εξής. Δεν έφυγε η Ελλάδα ποτέ από τις διαπραγματεύσεις. Στην Ελλάδα τέθηκε τελεσίγραφο, σαν αυτά που είχαν μάθει να θέτουν κάποιες δυνάμεις σε άλλες εποχές. Όπως τα λέτε εσείς. Έτσι είναι. Και δεν είναι όπως τα λένε οι άλλοι. Εμείς οφείλουμε να καταγράφουμε και τις δύο πλευρές. Πάντοτε με έναν υπενιγμό ότι οι άλλοι όμως έχουν δίκιο. Όχι, κυρία Κωνσταντοπούλου, αυτό το καταλαβαίνετε εσείς, έτσι? Κοιτάξτε, έχουμε τις ομολογίες και του κυρίου Πρετεντέρη και της κυρίας Σπυράκη για το πώς απέκρυπταν την αλήθεια. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να αναπτύξω μία συλλογιστική που λέει το εξής, και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είναι ένα εύλογο ερώτημα στο μυαλό των πολιτών. Προεκλογικά αναπτύξατε μία υπόθεση εργασίας με την οποία και πείσατε τους πολίτες και σας έφεραν στην εξουσία, που έλεγε: εμείς θα διαπραγματευτούμε καλύτερα, θα τους τρίξουμε τα δόντια. Συνεχίζεται πάντως. Αυτά τα οποία είναι, ξέρετε, μία έκφραση της λαϊκής κυριαρχίας και υπηρέτηση της λαϊκής εντολής. Σας λέω ξανά, μην τα ειρωνεύεστε. Ακούσατε τον Πρωθυπουργό να λέει θα τους τρίξουμε τα δόντια. Το μόνο το οποίο πολύ σωστά είπε είναι ότι εμείς θα πρωτοτυπήσουμε και θα κάνουμε αυτά τα οποία είπαμε. Όσο και αν κάποιοι χασκογέλαγαν και ειρωνεύονταν και έλεγαν και έκαναν ρεπορτάζ επί ρεπορτάζ πώς θα γίνει το μνημόνιο του ΣΥΡΙΖΑ και πώς θα ψηφίσουν όλοι ναι σε όλα. Εμείς αποδεικνύουμε ότι αυτά τα οποία λέγαμε προεκλογικά τα κάνουμε μετεκλογικά. Και αυτό μας κάνει αξιόπιστους σε αντίθεση με τα αναξιόπιστα κόμματα που χρεοκόπησαν την Ελλάδα, που κατέφαγαν το δημόσιο ταμείο, που δανείστηκαν από την τράπεζα και εν συνεχεία αθώωσαν τους εαυτούς τους και που σήμερα θέλουν να ρίξουν το βάρος για τις ευθύνες τους στις πλάτες του ελληνικού λαού που έκανε το λάθος κάποτε να τους εμπιστευτεί. Εμείς την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού την τιμούμε. Παρακαλώ πολύ. Την τιμούμε και γι' αυτό θα έπρεπε και εσείς να μας τιμάτε τουλάχιστον. Σας τιμάμε και σας έχουμε εδώ και σας ακούμε. Σας ευχαριστούμε. Είναι δημόσιο αγαθό, ξέρετε. Προφανώς, δεν σας λέω ότι το κάνουμε χάρη προς Θεού. Η δημόσια τηλεόραση είναι δημόσιο αγαθό. Τώρα λειτουργείτε λίγο παρελκυστικά και δεν με αφήνετε να διατυπώσω το ερώτημα. Σας ξαναλέω δεν λοιπόν. Δεν σας ανήκει το δικαίωμα εκπομπής και δεν ανήκει κυρίως στους ιδιοκτήτες των τηλεοπτικών σταθμών που δεν έχουν ποτέ πληρώσει αυτά τα οποία έπρεπε. Όχι, εσείς δεν θέλετε. Είναι προφανές. Γιατί προσπαθώ εδώ και 5 λεπτά να σας διατυπώσω ένα ερώτημα. Να ξεκινάει απάντηση
και να διακόπτεται στη μέση της απάντησης. Ούτε ερώτηση που να διακόπτει στην αρχή της ερώτησης όμως. Αφήστε να κάνω ερώτηση. Λέω λοιπόν ότι προεκλογικά πείσατε τους πολίτες να σας ψηφίσουν λέγοντας ότι εμείς θα διαπραγματευτούμε σκληρά και θα τα καταφέρουμε. Πολύ συμφωνώ μαζί σας ότι το κάνατε και θα καταφέρουμε να τους πείσουμε. Ρωτώντας αν υπάρχει plan B, μας λέγατε ότι δεν χρειάζεται plan B, διότι έχουμε plan A και θα πιστούν με τα επιχειρήματά μας. Αυτό έχει αποτύχει ως προς το αποτέλεσμα. Διότι βλέπουμε ποια είναι η κατάσταση σήμερα. Μετά είπατε ότι θα προκηρύξετε ένα δημοψήφισμα με τη λογική ότι θα σας έρθει μία καλύτερη πρόταση. Ούτε αυτό βλέπουμε να έρχεται. Τώρα λοιπόν έρχεστε και κάνετε άλλη μία υπόθεση εργασίας που λέει ότι θα κάνουμε δημοψήφισμα, θα πάρουμε το όχι και μετά εκείνοι θα υποχωρήσουν. Και εγώ σας ρωτώ, αν όχι, τι ρίσκο είναι αυτό δηλαδή, και αν θεωρείτε ότι έχετε δώσει μια επαρκή περιγραφή των χαρακτηριστικών αυτού του ρίσκου για τους Έλληνες πολίτες. Τους Έλληνες πολίτες. Τελειώσατε με την ερώτηση? Βεβαίως. Νομίζω ότι μπορούσε να διατυπωθεί και σε μία φράση. Καλά, εγώ δεν είμαι πολύ έξυπνη. Δεν είμαι πολύ έξυπνη. Όχι, η προπαγάνδα προϋποθέτει την ανάλυση. Περισσότερο χρειάζεται, η προπαγάνδα θέλει και την ανάλυση. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Εμείς δεν έχουμε κανένα δίλημμα όταν μας ρωτάνε ή όταν μας λένε να σκοτώσεις την κοινωνία. Λέμε πολύ ξεκάθαρα όχι. Διότι αυτή η πρόταση είναι κοινωνιοκτόνος. Δεν έχω λοιπόν, κυρία Κοσιόνη, κανένα δίλημμα και δεν θα δημιουργήσετε διλήμματα. Γιατί αυτό που προτείνουν οι λεγόμενοι θεσμοί, αυτό το οποίο που επέλεξαν να είναι τρόικα και όχι θεσμοί, και θα πρέπει να αναλογιστούν ότι πρέπει να αρθούν στην υπόστασή τους ως θεσμών. Εκείνο το οποίο λοιπόν επέλεξαν είναι να επισύσουν ένα τελεσίγραφο όπως έκανε η Γερμανία στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και να πούν παραδοθείτε. Παραδοθείτε, διαφορετικά θα σας κατακτήσουμε, διαφορετικά θα σας υποδουλώσουμε. Λοιπόν, δεν έχουμε εμείς κανένα δίλημμα σε σχέση με το αν μπορούμε, αν έχουμε το δικαίωμα να παραδώσουμε τη δημοκρατία και την κοινωνία σε αυτήν την άλωση. Δεν υπάρχει δίλημμα, γιατί μας ζητάνε να σκοτώσουμε τη δημοκρατία και την κοινωνία. Ωραία, εγώ σας λέω αν επιμείνουνε. Λοιπόν, είναι αβίαστο, κύριε Κοσιόνη. Αν επιμείνουν. Είναι αβίαστο το όχι. Είναι αβίαστο. Εγώ το είπα και πριν από λίγο καιρό στη συνέντευξη τύπου που δώσαμε για την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, με την οποία ασχοληθήκατε μόνο για να τη διακομωδείτε και όχι για να προβάλλετε ένα αποτέλεσμα το οποίο έχει τεράστια σημασία, ότι το χρέος αυτό που χρησιμοποιείται ως εργαλείο για να υποδουλωθεί ο λαός και να υποταχθεί σε μέτρα. Είναι αυτό που ζητάτε να διευθετηθεί. Αφήστε με να ολοκληρώσω τη φράση μου. Αφήστε με να ολοκληρώσω τη φράση μου. Το κάνω για οικονομία χρόνου και για να πλουτίζει η συζήτηση, κυρία Κωνσταντοπούλου. Λοιπόν, το χρέος αυτό λοιπόν είναι απεχθές, είναι επονίδιστο, είναι μη νόμιμο και είναι και μη βιώσιμο, όπως γνώριζαν και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πριν μας βάλουν στο μνημόνιο. Γιατί ζητάτε διευθέτηση σε κάτι που δεν υπάρχει? Γιατί δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω? Ενοχλεί τόσο πολύ αυτό που λέω για το χρέος? Όχι, σας λέω. Αφήστε με να ολοκληρώσω λοιπόν την απάντησή μου στην προηγούμενη ερώτησή σας. Πώς ζητάτε ενοχλεί αυτό που λέω για το χρέος? Ενοχλεί αυτό που ρωτάω προφανώς, κυρία Πρόεδρε. Θα συνεχίσω την απάντηση. Λοιπόν, μετά θα μου δείξετε και κάποια συνέντευξη που έχετε κάνει με άλλον πρόεδρο Βουλής, στον οποίο έχετε συμπεριφερθεί κατά αυτόν τον τρόπο. Μα δεν μου απαντάτε. Θα συνεχίσω απαντώντας σας. Εσάς σας ενοχλούν οι απαντήσεις και γι' αυτό με διακόπτετε στις απαντήσεις. Νιώθω πραγματικά. Εγώ σας αφήνω αβίαστα να αναπτύσσετε. Σας αφήνω αβίαστα να αναπτύσσετε. Σας ενοχλούν οι ερωτήσεις. Σας αφήνω να τις αναπτύσσετε τις ερωτήσεις εν είδη διαγγέλματος. Δεν θεωρείτε ότι είναι μια εύλογη ερώτηση πώς ζητάτε διευθέτηση ενός χρέους που θεωρείτε παράνομο? Εγώ σας λέω, υπάρχει μία επιτροπή η οποία αυτό το χρέος λοιπόν στα προκαταρκτικά της συμπεράσματα αναλύει ακριβώς ότι συνήφθη με παράνομους τρόπους αντισυνταγματικούς, αντιευρωπαϊκούς, οι οποίοι παραβιάζουν το υπερνομοθετικό και διεθνές θεσμικό πλαίσιο προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτό είναι ένα τεράστιο επιχείρημα στα χέρια της χώρας μας. Είναι ένα επιχείρημα που εσείς επιλέγετε να υποβαθμίζετε και να ευτελίζετε διακομωδώντας την επιτροπή αυτή. Είναι όμως ένα τεράστιο επιχείρημα που απασχολεί ήδη τον ΟΗΕ και τον ανεξάρτητο εμπειρογνώμονα της ad hoc επιτροπής για το δημόσιο χρέος και τα ανθρώπινα δικαιώματα, ο οποίος χαιρέτησε και τις εργασίες της Επιτροπής και την προσπάθεια
λογιστικού ελέγχου του χρέους και κάλεσε, κυρία Κοσιόνη, κάτι που επίσης δεν είπατε, διότι δεν συμφέρει το μνημονιακό πλάνο, κάλεσε τους θεσμούς να καταλήξουν σε συμφωνία η οποία θα σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό δεν το έκανε η πρόεδρος της Βουλής, το έκανε ο μαζί τους στις Βρυξέλλες. ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, που είναι η πλέον πολυπληθής διεθνής ένωση κρατών. Αυτό χρησιμοποιήθηκε από τους Έλληνες διαπραγματευτές της Βρυξέλλες. Ο μεγαλύτερος διεθνής οργανισμός που έχει και μια συμβολική σημασία. Καταλαβαίνω ότι κάποιους ενοχλούν αυτές οι σημασίες. Έχουμε κόμματα που δεν συμμετέχουν. Έχουμε ένα κόμμα που δεν συμμετέχει στην Επιτροπή για την Διεκδίκηση των Γερμανικών Οφειλών. Και είναι ξεκάθαρο πια γιατί δεν συμμετέχει. Μου ανοίγεται άλλη συζήτηση, μία-μία, παρακαλώ. Συζήτηση είναι. Δεν είναι, η συζήτηση είναι άλλη συζήτηση. Είχα σκοπό να πάω πιο μετά, αλλά επειδή ανοίξατε το θέμα του χρέους, σας ξαναδιατυπώνω το εύλογο ερώτημα. Του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους που έχει καταλήξει στο ότι υπάρχει χρέος της Γερμανίας από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το οποίο κυμαίνεται από 278. Άρα γιατί διαπραγματευόμαστε για το χρέος? Δεν σας ενδιαφέρει αυτό που σας λέω? Το γνωρίζω πολύ καλά και με ενδιαφέρει. Αλλά με ενδιαφέρει να γίνει και μια συζήτηση με ηρμό. Με ενδιαφέρει να γίνει και μια συζήτηση με ηρμό. Ο ηρμός υπάρχει μόνο όταν ανακυκλώνετε τους εκβιασμούς, ή μπορεί να υπάρξει ηρμός όταν σας απαντά? Κυρία Κοσιόνη, δεν σταματάτε όμως, κυρία Κωνσταντοπούλου. Αν θέλετε, αν ενοχλεί η παρουσία μου τόσο πολύ, να αποχωρήσω. Όχι βέβαια, εμείς σας στέλνουμε εδώ για να απαντήσετε, αλλά θέλουμε να απαντήσετε σε ερωτήσεις. Θα πρέπει να πάψετε να με διακόπτετε. Ναι, αλλά θα ξημερώσουμε, κυρία Κωνσταντοπούλου, και έχουμε μέχρι όχι και μισή, λίγο ακόμη ώρα μπροστά μας. Λοιπόν, λέω το πολύ απλό. Αφού έχει αυτά τα χαρακτηριστικά το χρέος που περιγράφεται, που ποιος Έλληνας δεν θα ήθελε να μην έχει στις πλάσεις αυτό το χρέος? Γιατί ζητάμε διευθέτηση χρέους? Θεωρώ ότι υπάρχουν δυστυχώς και πολίτες της χώρας μας και λεγόμενοι δημοσιογράφοι και τηλεοπτικοί σταθμοί που δεν θέλουν το χρέος αυτό να διαγραφεί, που υπηρετούν σκοπιμότητες άλλες και εντάσσω σαφώς και τον Sky σε αυτές τις σκοπιμότητες. Υπηρετούν συμφέροντα, αλλά υπηρετούν τα συμφέροντα των δανειστών. Το έχετε αποδείξει. Σας καλώ σε αυτό το πενθήμερο που καλείται ο ελληνικός λαός να ασκήσει το δικαίωμά του, να πάψετε να υπηρετείτε τα συμφέροντα των δανειστών, γιατί αυτή τη στιγμή οι δανειστές... Υποβαθμίζετε, κυρία Πρόεδρε, την κρισιμότητα των στιγμών. Αυτή είναι μια τακτική που αποπροσανατολίζει. Όχι, εσείς αποπροσανατολίζετε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Από το πρωί μέχρι το βράδυ αποπροσανατολίζετε. Δεν προσκαλείτε εσείς να πηγαίνει στις ουρές και του δημιουργείτε πανικό. Βεβαίως. Εμείς κλείσαμε τις τράπεζες, κυρία Πρόεδρε. Δεν μου λέτε, διατυπώσατε κάποια κριτική για εκείνους οι οποίοι οδήγησαν στο κλείσιμο των τραπεζών και δεν είναι άλλοι από τους δανειστές τους οποίους υπερασπίζεστε από το πρωί μέχρι το βράδυ? Κυρία Πρόεδρε, ασχοληθήκατε με τις τράπεζες οι οποίες ωφελήθηκαν? Είμαι σε θέση να γνωρίζω πως το τι θα συνέβαινε. Με καλέσατε για να με διακόπτετε και να μην με αφήνετε να απαντώ. Πως το τι θα συνέβαινε στην περίπτωση που τελείωνε η προθεσμία είχε γνωστοποιηθεί απολύτως στον Έλληνα Πρωθυπουργό. Είστε σε θέση να το γνωρίζετε? Ναι, βεβαίως.